Χαμηλώστε αυτό το φως. Χαμηλώστε αυτό το φως. Λοιπόν, πουλάκια μου, γεια σας. Καλώς το λουλί, το λουλάκι μας. Χαίρομαι που σας ξαναβλέπω. Και εμείς χαιρόμαστε και σας καλωσορίζουμε και καλώς ήρθατε σήμερα στην Ελληνοφρένεια. Ποιος είναι αυτός? Όσοι δεν γνωρίζετε τη φωνή, αν και είναι τόσο γνώριμη φωνή, ήταν και ραδιοφωνικός παραγωγός, βουλευτής Γρηγόρης Ψαριανός της Δημάρ, που είναι ο χώρος όπου απευθύνεται στους υπολείπους λέγοντάς τους πουλάκια μου. Το συνέδριο της Δημάρ. Πώς θα τους πει? Συντρόφους? Όχι. Παλιό, ξεπερασμένο. Φίλους? Το λέει και ο Σαμαράς, το λέει και ο Βενιζέλος. Πώς αλλιώς να τους πει? Διαλέγει την φράση πουλάκια μου και έτσι λοιπόν ξεκίνησε η τοποθέτηση. Έλα, Αποστόλη. Έκτακτο. Τι έγινε? Συνέλαβαν το Μιχάλη Λιάπη με πλαστές πινακίδες. Ποιο Μιχάλη Λιάπη? Το Μιχάλη, τον ξάδερφο. Τον ξάδερφο του Καραμαλή. Ναι. Μα τι νέα μας φέρνεις, ξένε? Δεν θα έφερνα. Τι είναι αυτό, για πες. Ταράχτηκα. Και ο τι Μιχάλης λέει? ο Λιάπης μέσα στην Μπουζού. Και τι έχει? Πλαστές πινακίδες κυκλοφορίας. Το αυτοκίνητό του. Ναι. Λαμόγιο, ο ξάδερφος του Πρωθυπουργού. Ο πρώην Υπουργός. Για κάτι άλλο. Ήταν και μεταφορών, Για δεν κάτι ήταν? ταξίδια που έκανε. Όχι αυτά. Ποιος νοιάζεται? Τη Siemens. Αυτό είναι θέμα. Ήταν υπουργός μεταφορών, δεν ήταν? Και πολιτισμού. Ξέρεις τι είχε κάνει? Πολιτισμού, ναι, φαίνεται. Προφανώς θα είχε δώσει τις πινακίδες, δεν μπορούσε να συντηρήσει καν αυτοκίνητο. Κότσαρε τίποτα. Ζωγράφησε ίδιες. Με αυτά τα δυσάρεστα νέα. Φεύγω. Καλά έκανες και μας διέκοψες, ξένε. Ό,τι ξαναμάθεις, έλα να το πεις. Όπως ακούσατε, είναι αληθινό, δεν είναι ψέμα. Το έλεγε και ο Αντένα πριν. Ο Μιχάλης Λιάπης συνελήφθη γιατί είχε πλαστές πινακίδες. Συμβαίνουν και στις καλύτερες οικογένειες. Τι λέγαμε τον Ψαριανό. Το δεύτερο συνέδριο της Δημάρ που ολοκλήρωσε τις εργασίες του, επαναβεβαιώνοντας την πολιτική που ο Κουβέλης αυτή τη βδομάδα έχει λανσάρει και τους έπεισε ότι είναι η σωστή. Ο Γρηγόρης Ψαριανός, θα ακούσουμε πώς ανέβηκε, δεν τον έχουμε επέμβει, έτσι να μοντάριστον, και πώς αποκαλεί τα πουλάκια του. Χαμηλώστε αυτό το φως. Λοιπόν, πουλάκια μου, γεια σας. Χαίρομαι που σας ξαναβλέπω. Προχθές που ήρθα εδώ στην έναρξη του συνεδρίου, μου είπε ένας σύντροφος στην πόρτα: γεια σας, καλώς στον Ψαριανό. Ήρθες να μας φέρεις χαιρετίσματα από το Σιμίτη και το Βενιζέλο? Ετοιμάστε το κακάο, ετοιμάστε το βραστό. Το βραστό, Μάγδα, Δηλαδή να είμαστε λίγο προσεκτικοί, ρε σύντροφοι. Φίλοι, ξαδέρφια, να είμαστε λίγο προσεκτικοί. Είναι πάρα πολλά τα χρόνια και είναι ένα διαρκές ντεζαβίου αυτό που βλέπουμε. Δηλαδή ξανά το ίδιο έργο, να κάνουμε λάθη αλλά καινούρια. Μην κάνουμε πάλι τα ίδια. Μην καταγγέλουμε ένα τον άλλο για πράκτορα της Intelligence Service, του Βενιζέλου, της Μοσάντ, του ψεκαστή. Δηλαδή να κάνουμε λάθη, ανοησίες, παραλήψεις, αλλά καινούργιες, με έμπνευση. Είναι σωστό το αίτημα. Τα λέω όλα αυτά επειδή κάποιος εκεί του είπε στην αρχή όταν μπήκε στο συνέδριο: καλώς το να μας φέρνεις χαιρετίσματα από το Βενιζέλο, και δεν είναι τέτοιος ο Ψαριανός. Θύχτηκε προσωπικός και το γύρισε σε μια γενικότερη έτσι τοποθέτηση ότι να κάνουμε λάθη, να αποδίδουμε χαρακτηρισμούς στο ένα στον άλλον, αλλά με έμπνευση. Όχι τα παλιά λάθη. Πολύ σωστό είναι όλο αυτό. Αυτά από το συνέδριο της Δημάρ. Είναι και ο ήχος κάπως παράξενος, μην θέλετε και πολλά. Μικρό κόμμα είναι και μικρότερο από ό,τι φαίνεται. Οπότε δεν είχαν και λεφτά πολλά για καλά ηχητικά. Χθες βράδυ είχαμε τον Κυριάκο Μητσοτάκη στον Ενικό. Όσοι δεν το είδατε, ήταν και οι καθαρίστριες εκεί. Μια κατηγορία που και κινητικότητα έχει δεχθεί και απολυμμένες είναι και δεν ξέρουν τι θα κάνουν και τους κοροϊδεύουν όλοι. Ο ένας λέει θα σας εκπαιδεύσουμε, ο άλλος λέει θα γίνετε επιχειρηματίες. Ποιος το είπε αυτό? Ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Υπάρχει μια λύση, μπορεί να ακούγεται πολύ εξεζητημένη αυτή τη στιγμή, είναι όμως μια λύση η οποία μας επιτρέπει να αξιοποιήσουμε σημαντικούς κοινοτικούς πόρους οι οποίοι είναι διαθέσιμοι για ακριβώς αυτές τις επιχειρήσεις. Και είναι η λύση των κοινωνικών επιχειρήσεων, όπου μια ομάδα εργαζομένων φτιάχνει, κύριε Χατζηνικολάου, μια κοινωνική επιχείρηση, παρέχει υπηρεσίες στο δημόσιο, αλλά αυτές οι υπηρεσίες, η μεγάλη διαφορά είναι ότι είναι επιδοτούμενες από κοινωνικά προγράμματα. Θα γίνουμε δηλαδή εμείς οι καιρολάβοι. Θα γίνετε επιχειρηματίες. Θα γίνετε επιχειρηματίες. Θα γίνετε επιχειρηματίες. Δεν είναι το όνειρο όλων των ανθρώπων στο δυτικό κόσμο να γίνουμε επιχειρηματίες? Να λοιπόν η λύση.
Ήταν η κυρία απέναντί του, καθαρίστρια, ηλικίας πάνω από 50-55, μην την αδικήσουμε κιόλας, με 20 χρόνια δουλειάς, όπως μπορεί να είναι και μικρότερη, με 20 χρόνια δουλειάς, όπως δήλωσε η ίδια, έλεγε εκεί τον καημό της, τι ακριβώς συμβαίνει, και βγαίνει ο Κυριάκος και δίνει τη λύση. Να γίνετε επιχειρηματίες. Ταράχτηκε λίγο το κοινό, ταράχτηκαν και οι τηλεθεατές, όποιος το βλέπε. Επέμεινε μετά ο Κυριάκος, αλλά θυμηθήκαμε ότι για τις ίδιες κυρίες ένας άλλος υπουργός, ο Στουρνάρας, πριν περίπου 20 μέρες, είχε μια άλλη οπτική και προοπτική. Είμαι πάρα πολύ ευαίσθητος κοινωνικά. Χριστός. Λίγο νερό ρε παιδιά, νερό! Είμαι πάρα πολύ ευαίσθητος κοινωνικά. Να κάνω μια ερώτηση. Υπήρξε μια απόφαση που με σόκαρε, οφείλω να πω. Ότι απολύσατε τις καθαρίστριες του Υπουργείου Οικονομικών. Οι καθαρίστριες του Υπουργείου Οικονομικών είναι φτωχές γυναίκες που δεν θα ξαναβρουν δουλειά. Όχι, μα δεν έχουν απολυθεί. Έχουν μπει στο σύστημα κινητικότητας. Δεν έχουν απολυθεί. Όχι, δεν έχουν απολυθεί. Δεύτερον, οφείλω να πω ότι να δούμε κάτι άλλο. Το Υπουργείο Οικονομικών έχει εφοριακούς. Έτσι. Έχει πάρα πολλές καθαρίστριες, οι οποίες αμείβονται με περίπου 1.000 ευρώ καθαρά για 4 ώρες εργασία. Λοιπόν, αυτό δεν μπορούσε να συνεχίσει. Δεν είναι προνομιούχες. Δεν είναι προνομιούχες. Αλλά είναι γυναίκες, απλές γυναίκες. Θα προσπαθήσουμε να τους βρούμε, θα προσπαθήσουμε να τις εκπαιδεύσουμε, να δούμε τι άλλο μπορούν να κάνουν. Πάντως δεν έχουν απολυθεί. Έτσι. Είναι στο σχήμα κινητικότητας. Ετοιμάστε το κακάο, ετοιμάστε το βραστό. Το βραστό, Μάγδα, I giannizzeri ottomani fanno guardia sui divani col ventaglio e col serraglio e danno lustro al Maharaja. Θα προσπαθήσουμε να τις εκπαιδεύσουμε, να δούμε τι άλλο μπορούν να κάνουν. Εδώ, ο Στουρνάρας εκπαιδεύει τις καθαρίστριες. Τι ακριβώς τώρα δεν μας είπε. Αυτό το όραμα είχε πάντως ο άνθρωπος, για να μην θεωρήσετε κι εσείς ότι δεν είναι κοινωνικά ευαίσθητοι και δεν ασχολούνται με τις καθαρίστριες που τις πέταξαν και στο δρόμο. Και σώθηκε από τότε η οικονομία και πάμε πολύ καλά και θα έχουμε του χρόνου θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης, όπως λέει ο Προβόπουλος στην έκθεση που έδωσε λίγο πριν στο Μεϊμαράκι. Και η αγωνία του Πρετεντέρ ήταν ωραία, ότι είναι απλές γυναίκες χαμηλής μόρφωσης. Χαμηλής μόρφωσης. Δεν είναι τόσο υψηλής μόρφωσης όπως αυτή τη μόρφωση που συναντάμε στα παράθυρα καθημερινά και με τόσο ωραία λόγια περιγράφουν τη φτώχεια, την εξαθλίωση και την κατάντια ενός λαού. Όχι. Τέτοιας μόρφωσης ευτυχώς οι συγκεκριμένες δεν είναι. Θα ακούσουμε τώρα την κυρία εκεί που ήταν εκπρόσωπος των καθαριστριών. Χριστοπούλου Δέσποινα ονομάζομαι, είμαι απολυμμένη καθαρίστρια. Θα ήθελα λοιπόν να τον ρωτήσω. Πρώτον, μάθαμε από την κυρία Χριστοφιλοπούλου ότι δεν έχουμε κινητικότητα, γιατί μας είπε είμαστε χαμηλών προσόντων. Τώρα εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τι σημαίνει χαμηλά προσόντα ή αν πρέπει να έχεις υψηλά προσόντα για να κρατάς μια σκούπα ή μια σφουγγαρίστρα. Ναι, μα είχατε προσληφθεί για να κάνετε τη συγκεκριμένη δουλειά. Ακριβώς αυτό. Ένα είναι αυτό. Δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμα αν είμαστε σε κινητικότητα. Γιατί ο κύριος Τουρνάρας είπε στην εκπομπή του κύριου Πρετεντέρη ότι ναι, βεβαίως θα τις ξαναπάρουμε, θα τις εκπαιδεύσουμε. Τι ακριβώς εκπαίδευση θα κάνουμε? Ξαναλέω, για να κρατάμε τη σφουγγαρίστρα. Θα πρέπει κάποιος να μπει στη διαδικασία να μας πει είμαστε τελικά σε κινητικότητα. Γιατί αυτό δεν το έχουμε καταλάβει. Επίσης θέλω να πω το εξής, ότι τελικά σώθηκε το κράτος απολύοντας 500 καθαρίστριες που με ψευδή στοιχεία βγήκαν και είπαν ότι παίρνουμε 1.000 ευρώ ή 2.500, δεν ξέρω πόσα είπε ο κύριος Κεφαλογιάννης εκεί ότι παίρναμε. 500 ευρώ με το ζόρι. Και τώρα με το 75% πολύ παρακάτω. Τα έλεγε λοιπόν όλα αυτά η κυρία εκεί και κοιτάει τον Κυριάκο Μητσοτάκη και έρχεται η απάντηση από τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Θα γίνουμε εμείς οι ίδιοι εργολάβοι, ξαναρωτώ. Ναι, η απάντηση είναι ναι. Η απάντηση σε αυτό, το οποίο μπορεί να σας ακούγεται πολύ ξένο αυτή τη στιγμή ως ιδέα, αλλά είναι κάτι το οποίο είναι δοκιμασμένο και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, είναι ότι θα δημιουργήσετε μια ομάδα εργαζομένων σε μια πόλη, ας το πούμε στην Αθήνα, και θα παρέχετε τις ίδιες υπηρεσίες καθαριότητα στο δημόσιο με ένα τελείως διαφορετικό εργασιακό καθεστώς και στη συνέχεια. Γιατί το λέτε? Εμείς θα συγκριθούμε με τους μεγάλους εργολάβους, Υπουργέ. Θα συγκριθούμε με αυτούς. Δηλαδή, εμείς θα δώσουμε προσφορά στο δημόσιο και θα προτιμήσουν εμάς. Καταρχάς, το δημόσιο έχει τη δυνατότητα να προτιμήσει κοινωνικές επιχειρήσεις. Έχει αυτή τη νομική δυνατότητα να το κάνει. Νομίζω ότι μας εμπέζετε τώρα αυτό που μας λέτε. Είμαι πολύ συγκεκριμένος. Είμαστε εργαζόμενοι 20 χρόνια στο δημόσιο και αυτή τη στιγμή μας λέτε ότι εμείς θα πρέπει να γίνουμε εργολάβοι για να μπούμε στον ίδιο χώρο που δουλεύαμε. Με ρωτήσατε να σας δώσω μία διέξοδο. Gircazza su una stola, di Ermellino si consola, gli occhi viola si ristora sui cuscini di castagno.
Θα γίνουμε εμείς οι ίδιοι εργολάβοι, ξαναρωτώ. Ναι. Alle corse degli struzzi fa la mostra dei suoi vizi, sognano tutti i suoi topazzi a diventare Maharaja. Θα γίνουμε εμείς οι ίδιοι εργολάβοι, ξαναρωτώ. Ναι. Μπράβο! Με ρωτήσατε να σας δώσω μία διέξοδο. Και την έδωσε. Και αν μιλάμε για διέξοδο, αυτό ακριβώς σε αυτή την κατηγορία εργαζομένων, σε αυτές τις γυναίκες, είναι η διέξοδος. Το είπε ο άνθρωπος, πήγε μετά, κοιμήθηκε μια χαρά, έχει έτοιμη τη λύση και για αυτούς. Από τη Θεσσαλονίκη η επόμενη φωνή που έχουμε τόσο αγαπήσει, λέει μια καλή ευχή. Κύριε Σαμαρά, κύριε Σαμαρά, κύριε Σαμαρά, άισιχτή. Κύριε Σαμαρά, άισιχτή. Asta plan feminin cutan, velingelistic stuk malikut. Ετοιμάστε το καφέ, ετοιμάστε το τσάι, ετοιμάστε το κακάο, ετοιμάστε το βραστό. Το βραστό, Μάγδα, Μάγδα μου, η λευτεριά δεν χαρίζεται, κατακτιέται. Να και τα επαναστατικά στη Μάγδα βεβαίως. Ναι, έχει συλληφθεί ο Μιχάλης Λιάπης, συνελήφθη από την τροχέα της Αγίας Παρασκευής, διαβάζω στον ελληνικό, καθώς το πολυτελές τζιπ που οδηγούσε έφερε πλαστές πινακίδες κυκλοφορίας. Ο κύριος Λιάπης δεν είχε δίπλωμα κυκλοφορίας μαζί του και το γιοταχή του ήταν ανασφάλιστο. Ο Μιχάλης Λιάπης, ξάδερφος Καραμαλή, υπουργός μεταφορών κάποτε και πολιτισμού αμέσως μετά, με δυνατή σφραγίδα στα θέματα του τόπου. Τι άλλο να πει κανείς για το Λιάπη, πολλά θα μπορούσε να πει, τίποτα δηλαδή, αλλά δεν μας έρχεται κάτι άλλο στο μυαλό αυτή τη στιγμή παρά μόνο λευτεριά και στο Μιχάλη Λιάπη. Η Φεβρονία Πατριανάκου είναι βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και έχει μια άποψη για το πώς πρέπει να λειτουργεί η αντιπολίτευση, η δημοκρατία δηλαδή, στον τόπο. Η χθεσινή λοιπόν ρητορική του κυρίου Τσίπρα ήταν μια ρητορική η οποία έλεγε ότι εγώ θα σας ανατρέψω, εάν δεν σας ανατρέψω το 2014, κατ' ουσίαν έρχεται η προεδρική εκλογή και έκλεινε το μάτι. Η επιδίωξη ενός πολιτικού κόμματος να αλλάξουν τα πράγματα σε μια χώρα είναι επιδίωξη πολιτικής αστάθειας, κύριε Πατριανάκου. Βεβαίως. Ετοιμάστε το κακάο, ετοιμάστε το βραστό. Το βραστό, Μάγδα, Είναι επιδίωξη πολιτικής αστάθειας, κύριε Πατριανάκου. Βεβαίως. Είναι πολιτική αστάθεια. Όταν η αντιπολίτευση θέλει να έρθει ίδια στα πράγματα και επισημαίνει τα αρνητικά της κυβέρνησης, είναι πολιτική αστάθεια. Σύμφωνα με τη λογική της κυρίας Πατριανάκου. Όσο έρχονται και οι ευρωεκλογές ή και οι βουλευτικές, πόσα τέτοια και πόσο μεγεθυμένα θα τα ακούμε. Έγινε στο Ακροπόλ προχτές η συνεδρίαση, σύσκεψη, συνέλευση, συνδιάσκεψη. Τι ακριβώς ήταν αυτό, παρουσίαση της κεντροαριστεράς. Εκεί δεν είχε πάει ο Φώτης ο Κουβέλης. Ήταν ο κόσμος που ήταν. Την πρόσκληση την είχαν απευθύνει 57-58. Πήγαν αρκετοί. Ο Γρηγόρης Ψαριανός που μίλησε στο συνέδριο της Δημάρ ήθελε να είναι και ο Φώτης ο Κουβέλης. Δεν είχε πάει ο Φώτης ο Κουβέλης. Και τι επιχείρημα χρησιμοποίησε όμως ο Ψαριανός για να πει στους συντρόφους, στα πουλάκια του της Δημάρ, ότι αυτό ήταν κάτι πολύ λάθος. Είπα στον πρόεδρο, του λέω Φώτη, σε παρακαλώ, έχεις προσωπική πρόσκληση. Διαφωνείς. Έχεις τις επιφυλάξεις σου. Είμαστε καχύποπτοι, διάφοροι, ναι. Αλλά είναι μια πρόσκληση σε διάλογο από δικά μας παιδιά, φίλους μας. Δεν είναι Πασόκ. Ούτε ο Βούλγαρης, ο Καλογύρο, ο Γραμματικάκης, ο Μπορίτσας, ο Μεϊμάρογλου, δεν είναι Πασόκ αυτοί. Λοιπόν, και τον παρακάλεσα, του λέω Πρόεδρε, έλα, και μου λέει έλα, αφού θα πας εσύ, μου λέει τι να κάνω εγώ. Δηλαδή τώρα, αν ήταν ο Φώτης Κουβέλης στο Ακροπόλ, θα είχε πέσει το θέατρο. Θα είχε σηκωθεί η Ιπποκράτους στο πόδι. Στο Βενιζέλο, όταν είπε ότι είναι εδώ ο Βενιζέλος, 3 άτομα παραγγείλανε μια γκαζόζα. Δηλαδή 3 χειροκροτήματα. Ποιος να χειροκροτήσει το Βενιζέλο? Το Βενιζέλο περιμένει κέντρο αριστερά. Το Φώτη Κουβέλη περιμένει εδώ και 4 χρόνια. Το Βενιζέλο περιμένει κέντρο αριστερά. Το Φώτη Κουβέλη περιμένει εδώ και 4 χρόνια. Αυτό ακριβώς. Γιατί αν είχε πάει ο Κουβέλης,
θα είχε πέσει στο θέατρο. Γι' αυτό δεν πήγε για να σώσει το Ακροπόλ. Ότι και καλά αυτόν περιμένει, το είπε ο Γρηγόρης Ψαριανός, αμοντάριστο είναι, ενώ με το Βενιζέλο παλαμάκια για γκαζόζα. Το ρωμαλαίο ηγέτη, το βροντερό, τη βροντερή παρουσία στην πολιτική σκηνή, το Φώτη το Κουβέλι θέλει η κεντροαριστερά, σύμφωνα πάντα με λογική Ψαριανού, για να προχωρήσει μπροστά. Και αυτό το θεωρεί ως κάτι λάθος που δεν πήγε ο Κουβέλης και με αυτόν τον τρόπο το εκδήλωσε. Εδώ είναι ελληνοφρένεια. Μια μέρα ιστορική, μια μέρα που το αγνώμονο ελληνικό κράτος συλλαμβάνει το Μιχάλη Λιάπη επειδή είχε 2-3 παραβάσεις εκεί απανωτές σε σχέση με το αυτοκίνητό του, σιγά, και προφανώς θα τον πάει και μέσα. Αυτό είναι ασυγχώρητο, είναι στίγμα για τη δημοκρατία του Σαμαρά, του Βενιζέλου και των υπολείπων. 2.11.208.200 για να καταγγείλετε και εσείς το γεγονός. Mail στέλνετε στη διεύθυνση studio@realfm.gr και όποιος θέλει να στείλει μήνυμα, SMS δηλαδή, γραφειρή αλφινική ενώ το μήνυμά του αποστολή στο 54%. Η Κατερίνα Βουτσά ρυθμίζει σήμερα τον ήχο και με ένα τραγούδι θα προχωρήσουμε, το οποίο τραγούδι έχει το εξής ιδιαίτερο. Καταρχήν το τραγουδάει η Μάρθα Φριτζίλα. Δεύτερον, είναι από την παράσταση που δίνει στο μουσική σκηνή Άνοδος, θα είναι μέχρι και την Κυριακή. Τρίτον, η στίχη. Τι είναι η στίχη? Η στίχη είναι ομιλία Σαμαρά. Έχει πάρει τα λόγια του Σαμαρά και τα έχει βάλει και θα τα ακούσουμε όπως θα τα ακούσετε τώρα σε ένα πάρα πολύ γλυκό τραγουδάκι. Αγάπη μου, σε ό,τι αφορά τη δημοσιονομική προσαρμογή, έχουμε πιάσει τους στόχους μας. Σε ορισμένα ζητήματα θα έλεγα ότι είμαστε και πέρα από τους στόχους μας. Η Ελλάδα παράγει πλέον ένα πρωτογενές πλεόνασμα. Και να θυμίσω ότι σύμφωνα με το πρόγραμμα, το πρωτογενές πλεόνασμα είχε τεθεί ως στόχος για το 2014, όχι για φέτος. Σε ό,τι αφορά τις διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις, έχουμε καλύψει μια μεγάλη απόσταση, αγάπη μου. Και θα πάμε ακόμα μακρύτερα. Δεν πρέπει να σταματήσει αυτή η προσπάθεια. Και τα ωφέλη από τη βελτίωση της ανταγωνιστικότητας πιστεύω ότι ήδη γίνονται αισθητά. Μεταξύ άλλων θα έλεγα ότι η Παγκόσμια Τράπεζα σε ένα ραπόρτο της για το επιχειρήν διεθνώς, αυτό το Doing Business Report, κατατάσσει την Ελλάδα στην πρώτη θέση ως προς την εφαρμογή των μεταρρυθμίσεων. Και η κατατάξη της ανταγωνιστικότητας της χώρας μας, αγάπη μου, δείχνουν ότι βελτιωνόμαστε κατά δεκάδες θέσεις, αγάπη μου, κάθε χρόνο. Μάγδα μου, η Λευτεριά δεν χαρίζεται, κατακτιέται. Έτσι ακριβώς. Να μας μείνει και κάτι στη σημερινή μέρα και γενικότερα στις μέρες που ζούμε, ένα απόφθεγμα από κάποιον που ξέρει από αυτά, αφιερωμένο βεβαίως στο Μιχάλη Λιάπη. Για όσους δεν το ακούσατε, τον έχουν συλλάβει, γιατί είχε κάτι παρανομίες, πολλές σε σχέση με το αυτοκίνητο, δεν ξέρουμε που είναι τώρα. Ο νους μας και η καρδιά μας είναι εκεί, αθάνατος, τι άλλο λένε σε τέτοιες περιπτώσεις, τίποτα. Ο λαός, όποιος θέλει να επικοινωνήσει και να αφήσει μήνυμα στην παράσταση, στο 2.11.200.8.200. Τώρα θα ακούσουμε το χθεσινό λαό που ήταν ανυποψίαστος για αυτά που θα συμβούν σήμερα. Αποστολή. Έλα. Αυτά τα καθήκια όλοι οι πολιτικοί που βγαίνουν και λένε
Πες το τους λέει λίγο κοντρά. Ποιος έφερε σε αυτήν την κατάσταση στη χώρα? Ο κόσμος? Και είδε ο άχρηστος ο Γεωργιάδης να μιλάει. Είναι λέει και προϊστάμενος στο μαλάκα. Και στη χώρα αυτή τα έχουμε γκρεμίσει όλα. Τα έχουμε γκρεμίσει όλα στη χώρα αυτή. Ό,τι μπορείτε. Καταλάβατε. Τα έχουμε γκρεμίσει όλα. Εγώ είμαι ο προϊστάμενός σας, αν δεν το ξέρετε. Ότι ο Άδωνης θεωρεί τον εαυτό του προϊστάμενο και όχι υπηρέτη, πώς να το πω. Ναι, όπως είναι το πρωί ο Παπαδάκης, αλλά είναι. Να πω ότι το έχει χάσει λίγο ο Άδωνης. Είναι είδηση αυτό, ότι το έχει χαμένο ο Άδωνης. Δεν είναι είδηση. Ότι το έχει λίγο καβαλήσει, ότι έχει μια έπαρση, μια αλαζονία. Ξέρω εγώ, θα το βγάλει το Πάσχα. Τι να πω για τον Άδωνη, δεν ξέρω. Ότι έχει φάει πέτρα. Ότι θα φάει πέτρα, πέτρες. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Ελπίζω το καλύτερο. Για μας. Λοιπόν, δύο παρατηρήσεις. Πρώτη, για τον Λικουρέτζο το πρωί στο Χατζηνικολάου. Τι καόρο του έχει πιάσει να βγει ο ΣΥΡΙΖΑ, σώνει και καλά. Σώνει και καλά να βγάλουν πρώτο το ΣΥΡΙΖΑ. Βγαίνει ο Λικουρέτζος και η Νέα Δημοκρατία αυτή τη στιγμή να πει ότι κάποιος άλλος θα φέρει την καταστροφή. Ποιο πιστεύουν δηλαδή ότι πείθουν με αυτά τα λόγια? Ένα, δύο. Για το τηλεβιβλιοπόλη που βγήκε στο Καμπουράκι να βρει τον επιστήμονα και να πει στον επιστήμονα άμα δεν αντέχει να παραιτηθεί ο τηλεβιβλιοπόλης. Αυτός που πουλούσε βιβλία μέχρι χτες και όχι βιβλία, δηλαδή κολόχαρτα. Άμα δεν αντέχετε να παραιτηθείτε. Και δεν παραιτήστε. Πες τον Καλαμούκι το φίλο μου ότι προτιμάμε τα αγγλικά του Τσίπρα παρά του Γιωργάκη και του Σαμαρά. Σε αυτό έχεις και ένα δίκιο. Το μόνο σίγουρο με τα αγγλικά του Σαμαρά και του Γιωργάκη είναι ότι είναι τουλάχιστον επικίνδυνα. Μπράβο. Του Αλέξη δεν ξέρουμε. Του Αλέξη δεν ξέρουμε. Είναι τουλάχιστον κακό είχα, να το πω έτσι. Εγώ πάντως εκεί που είδα που μένει και μίλησα με μια γειτόνισσα προχτές, μια χαρά τα βλέπω. Μια χαρά αγγλικά μιλάει. Λοιπόν. Ο Τσίπρας. Ναι. Στη γειτονιά μιλάει αγγλικά. Πού μένει? Αλλά για τη γειτονιά που μένει μια χαρά μιλάει αγγλικά. Παρακαλώ, παίρνω καλά. Ναι, ναι. Καλημέρα σας. Τώρα θα είναι και λίγο στο χιούμορ που θα μιλήσω κι εγώ, γιατί η δημοσιογραφία έχει και το χιούμορ. Η μήπη κυρία στον Άγιο Πέτρο, λέει, θα πάνε, αφού δεν θα έχουν συνεργαστεί στον Άγιο Πέτρο. Αλλά έχω ένα βιβλίο για τα παιδιά, όταν εγώ εργαζόμουν σαν εκπαιδευτικός, που λέει γράμματα των παιδιών προς το Θεό. Και όπως λένε τα παιδιά διάφορες ερωτήσεις για το Θεό, λέει, α, Θεέ μου, λέει, εδώ ο Άγιος Πέτρος λέει πολύ ωραίο, πολυτελέστατο, λέει, σπίτι. Μάλιστα. Ναι, σε ποιον Άγιο Πέτρο θα πάνε. Καταλάβατε. Γι' αυτό είπα χιούμορ. Είναι χιουμοριστικό, σπαρταριστικό. Ευχαριστώ. Ναι. Αποστόλη μου. Έλα. Τι κάνεις, αγόρι μου? Έλα, κυρία μου, καλά, εσύ πώς είσαι? Ρε Αποστόλη μου, την πούλησε στη βάρκα, από το Αγρίνιο. Την πούλησα. Έχεις πάθει, ρε μόνο αυτά τα λαμόγια. Τι έχεις πάθει? Άλλο σου ζητάει δάνεια, άλλο σου ζητάει. Δεν πάει καλά ο κόσμος. Μια χαρά, σε χαίρομαι γιατί είσαι ετοιμόλογος και σε ακούμε όλη μου την ευχαρίστηση και με την καρδιά. Λοιπόν, όλοι αυτοί που μας κυβερνάνε, Αποστόλη, είναι εγκληματίες. Έχει στοιχεία. Και ό,τι το χειρότερο υπάρχει. Και ο άλλος ο τρελός, ο υπουργός ο Γεωργιάδης, να πάει να κόψει το λαιμό του. Φοβάμαι ότι μπορεί και να το κάνει καμιά μέρα ο Άδωνης. Και νομίζω ότι ο λόγος που ο Άδωνης δεν κυκλοφορεί μόνος του δεν είναι ότι έχει ανθρώπους που τον φυλάνε από τους άλλους. Τον φυλάνε τον παλιό. Από τον εαυτό του τον φυλάνε. Μην κάνει καμιά τρέλα, αν βρεθεί μόνος του και του γυρίσει ξαφνικά. Τον φοβούνται. Τον φοβούνται τον αλήτη, αλλά είναι τέτοιος τρελός που το μάτι του γυαλίζει. Κλασική περίπτωση αυτοκαταστροφικού τρελού. Και ο άλλος ο Κώστας είναι άλλος χειρότερος. Το ίδιο σου λούπι είναι. Τον βλέπω και στο ψηλόν ο Κώστας, ο Χρήστου. Μα τι πράγμα είναι αυτό, ρε παιδί μου? Τελείως φασίστας είναι. Ο συνάδελφος. Ο Κώστας, ναι. Δηλαδή ικανοποιείται με τον ακούει ότι ο κόσμος πεινάει και δεν έχει λεφτά. Αυτός πόσα παίρνει, θέλω να ξέρω. Γιατί λέει τα 600 ευρώ είναι λίγα. Αν να χάσει η μαϊμού. Το ζητήσατε, το παίξαμε πριν λίγο, αλλά το ξαναζητήσατε. Δεν υπάρχει πουθενά, δεν υπάρχει στο YouTube. Η Μάρθα Φριτζίλα μας το έχει δώσει. Το λέει στην παράσταση που γίνεται στο Άνοδος Stage Live. Και για την Κυριακή που έρχεται, γιατί μετά τελειώνουν. Όποιος θέλει να πάει να το δει εκεί στην παράσταση μαζί με τους Κουμπάρα Project. Έχει πάρει τα λόγια του Σαμαρά, του πρωθυπουργού μας, θα το ακούσετε τώρα, και έχει βάλει μουσική. Έχουμε πιάσει τους στόχους μας. Σε ορισμένα ζητήματα θα έλεγα ότι είμαστε και πέρα από τους στόχους μας. Η Ελλάδα παράγει. Παράγει πλέον ένα πρωτογενές πλεόνασμα. Και να θυμίσω ότι σύμφωνα με το πρόγραμμα, το πρωτογενές πλεόνασμα έχει τεθεί ως στόχος για το 2014, όχι για φέτος. Δεν χορταίνετε να ακούτε Σαμαρά. Αυτό βλέπουμε από την μανία και τις ερωτήσεις που κάνετε. Είναι σε δύο κομμάτια. Το ένα είναι αυτό που το ακούσαμε και πριν. Το άλλο θα το ακούσουμε στο τέλος με τον τελευταίο
λαό. Πάνω στα λόγια του Σαμαρά που τόσο ωραία έχουν μελοποιηθεί και τόσο ταιριάζουν για να γίνουν τραγούδι, γιατί τα λόγια του Σαμαρά είναι τραγούδι. Τα δε έργα, ποίηση. Για Νόμπελ και για κάτι ακόμη περισσότερο. Πάνω σε αυτά να ακούσουμε τον Αυτιά. Γιατί αλλάζει διοικήσεις, Άδωνη μου, τσαλάζεις Άδωνη διοικήσεις, αλλά βάλε σταμπάι και 5 ανθρώπους για τα υπηρεσιακά συμβούλια να λύνουν τα θέματα των πολιτών. Έτσι είναι, Άδωνη μου, έτσι είναι, Αδωνάρα μου. Βάλε ένα υπηρεσιακό συμβούλιο να αποφασίσει για τις συντάξεις. Εγώ θα πάω. Όχι, ο Άδωνης δεν ήταν εκεί. Τα έλεγε γενικώς. Προφανώς θεώρησε ότι από κάπου βλέπει ο Άδωνης, γιατί όπου τηλεόραση, κάπου εκεί ψηλά υπάρχει ο Άδωνης, βλέπει, παρακολουθεί, ενίοτε παρεμβαίνει. Έλα ρε. Έλα ρε. Λοιπόν, πέρσι τέτοια εποχή σε είχα πάρει τηλέφωνο. Και τι μου είπες? Άκου εδώ. Και σου λέω, καλά, αυτός ο Γιάννος Παπαντονίου γιατί βγαίνει στα κανάλια. Βλέπεις τι έγινε σήμερα. Τώρα έφυγε από τον εισαγγελέα πριν λίγο. Και επί τη ευκαιρία για να μιλάμε μελλοντικά, δηλαδή για να σε ξαναπάρω του χρόνου. Ναι. Αυτός ο Λαλιώτης που είναι, ρε? Δεν ξέρω, τελευταία φορά που τον είδα ήταν στην παρουσίαση της ποιητικής συλλογής του Διευθυντή Ειδήσεων του Μέγκα, του Χρήστου Παναγιωτόπουλου. Πάντα προσεκτικές εμφανίσεις ο Λαλιώτης, ξέρεις. Δεν θέλει να δίνει δικαιώματα ο άνθρωπος. Ναι, σίγουρα, σίγουρα. Δεν μου λες κάτι ρε εμάς τώρα να πούμε. Πώς γίνεται η Ελλάδα το 10 εκατομμυρίο να χρωστάει 400 εκατομμύρια ευρώ, 400 δις, συγγνώμη, και το Λουξεμβούργο το 200.000 να χρωστάει 2-3 και να μην το αγγίζει κανένας? Μπορείς να μου πεις εσύ που τα ξέρεις αυτά? Δεν ξέρω, αλλά μου έδωσε ωραία ιδέα. Θα σηκωθεί ρε που να μου κολοκοτρώνεις και να μας στείλει να μην μπορεί να μας κάνει τίποτα άλλο. Ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος, ναι, ναι. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Για μια αγγελία γάμου τηλέφωνο. Ποιος παντρεύεται? Εγώ. Με ποιον? Με τη γυναίκα μου. Γιατί? Λοιπόν, να μιλήσουμε λίγο. Να μιλήσουμε. Γιατί παντρεύεστε? Έχω κάνει μια. Είχατε κάτι παλιό λεφτά για πέταμα, ας πούμε, και να πάνε να τα δώσετε στους παπάδες. Τι να κάνουμε τώρα? Ναι, όλα, άμα τα έχεις, καλά κάνεις. Από το να τα έχεις στην τράπεζα να στα φάει ο Στουρνάρας, καλύτερα να στα φάει ο Τράγος. Πολιτικό θα κάνω, δεν μου τα φάει ο Τράγος. Στο δήμαρχο? Στο δήμαρχο. 30 € είναι. Ναι, σωστό. Αν έχεις κάνει καμιά συμφωνία να γλιτώσει τίποτα δημοτικά τέλη, και εγώ θα το έκανα. Ναι, εντάξει, όχι, δεν γλιτώνω τίποτα, δυστυχώς. Ο δήμαρχος με τι κόμμα έχει κατέβει? Δεν ξέρω, ρε φίλε. Ποιος δήμαρχος είναι, ποια περιοχή? Τι να σου πω, στη Μεταμόρφωση. Πασόκος είναι, αν θυμάμαι, στη Μεταμόρφωση ο δήμαρχος. Πασόκος, οι κουφάδες όλοι. Μία ή άλλη είναι, ρε. Μία ή άλλη, φίλε. Εσύ πώς θα νιώσεις όμως που θα έχεις πάρει την ευλογία του Πασόκου δημάρχου? Αυτό εξήγησέ μου. Εντάξει, τι θα έχεις να λες, μας πάντρεψε γέμου ένας Πασόκος δήμαρχος. Θα μου πεις λίγο τώρα, άμα έχει μπει η αγγελία, ξέρεις. Ποια αγγελία, παιδί μου? Να πάρεις τον δήμαρχο να το ρωτήσεις. Ποιος είναι, ο Καρπέτας είναι? Ιδέα δεν έχω. Δεν θα ντρέπεσαι να το λες αυτό μετά από μερικά χρόνια? Όχι, καθόλου. Τώρα, αν μου πεις από τον Άλεξ ότι σε πάντρεψε ένας Τράγος και έδωσε και ένα σκασμό λεφτά, δεν ξέρω τι είναι χειρότερο. Τέλος πάντων. Χειρότερο είναι ο Τράγος. Η αγγελία δεν έχει μπει. Αυτό που θέλω να σου πω είναι σημάδι θεϊκό. Να σου πω. Δεν μπήκε η αγγελία για συγκεκριμένο λόγο. Μήπως να τον ακυρώσετε το γάμο? Τώρα σου κάνει μια κουτσουκέλα, τη στέλνει στο διάλο. Και να μην σου κάνει κουτσουκέλα, βρίσκεις μια αφορμή, τη στέλνει στο διάλο. Θα σου κατσικωθεί. Θα πρέπει να πληρώσεις. Και θα πληρώνεις μια ζωή. Πρέπει να αναγνωρίσω το παιδάκι μου, ρε φίλε. Τι να κάνω? Δεν χρειάζεται να παντρευτείς για να αναγνωρίσεις το παιδάκι σου. Δήλωσέ το στο ληξιαρχείο, γίνεται. Εντάξει, το ξέρω τι γίνεται. Το ξέρεις, δεν το κάνεις. Τι να κάνω, με τύλιξε. Σε τύλιξε. Τι να κάνω, ναι. Το παραδέχεσαι, είσαι Χαϊβάνι. Το παραδέχομαι, είμαι Χαϊβάνι. Εντάξει. Εντάξει, άμα το παραδέχεσαι, τι να σου πω, μισή ντροπή δική σου και άλλη μισή πάλι δική σου είναι. Εγώ δεν έχω ντροπή. Να σου πω, γιατί δεν έχει μπει αγγελία? Ήταν σημάδι θεϊκό, σου είπα. Δεν ήταν για να παντρευτείτε. Λέγαμε, θα δώσουμε σε αυτόν τον άνθρωπο μια δεύτερη ευκαιρία να το ξανασυζητήσει. Αφού το συζητάς και είσαι Χαϊβάνι και το πήρες απόφαση σε τήληξη άλλη τσουράπο να σε παντρέψει ο Πασόκος ο δήμαρχος, να πας. Γεια σας, Αποστολάκη μου. Γεια. Αποστολάκη, επειδή έχω ένα μπαράκι και χορεύουν τα παιδιά, θέλω να μου βάλεις αύριο αύριο να τα ακούς, να το γράψω θέλω. Το για σένα Κώστα, να το βάζω, ξέρεις, την ώρα που παίζει τα ελληνικά, να χορεύουν τα παιδιά στο μπαράκι, να τους βάλω το για σένα Κώστα, θέλω να το γράψω και ο δικός μου να το απομονώσει, να το κάνει ωραίο. Για σένα Κώστα, για σένα Κώστα, για σένα Κώστα. Ένα μήνυμα προς όλους τους ιατρούς. Λοιπόν, αγγελία της ναυτιλωμένης λέγαμε παλιά, εμείς τώρα το λέω έτσι. Αποδομήστε αυτό το μπουμπούκι, τον υπουργό τους, αποδομήστε τον πριν σας αποδομήσει. Και πριν μας αποδομήσει, μην το κάνεις διαφορετικά και μπλέξουμε, αποδομήσει λέω. Μην το κάνεις, ξέρεις εσύ. Ξέρω αυτό. Και θα πέσει ένα αποδομήσει. Το αποδομήσει θα πάει σύννεφο. Vastaan bland minkutan melinkölistikkestu.
Μάλιγκουτ. Θα γίνουμε εμείς οι ίδιοι εργολάβοι, ξαναρωτώ. Ναι, η απάντηση είναι ναι. Ήμασταν εργαζόμενοι 20 χρόνια στο δημόσιο και αυτή τη στιγμή μας λέτε ότι εμείς θα πρέπει να γίνουμε εργολάβοι για να μπούμε στον ίδιο χώρο που δουλεύαμε. Με ρωτήσατε να σας δώσω μία διέξοδο. Και φαντάζομαι πολύ ανακουφισμένη η κυρία και όλες οι υπόλοιπες συναδέλφισές της που έβλεπαν την εκπομπή θα ένιωσαν πραγματικά ότι πήραν τη διέξοδο που δεν την είχαν σκεφτεί κιόλας. Αυτό είναι το ωραίο, ότι δεν σκέφτεσαι μέσα σε όλα αυτά όταν είσαι απολυμμένος ή σε κινητικότητα ή σε διαθεσιμότητα και διάφορες τέτοιες λέξεις που περιγράφουν ένα δράμα. Δεν σκέφτεσαι τη διέξοδο και έρχεται ο υπουργός από πάνω που έχει το σύνολο της εικόνας και σου δίνει την λύση. Να γίνεις εργολάβος. Ναι, το λέει και καθαρά, χωρίς να ντρέπεται. Και αυτό είναι το ωραίο και στον Κυριάκο αλλά και σε άλλους που τα τελευταία χρόνια λανσάρουν τέτοιου τύπου προτάσεις προς το σύνολο του ελληνικού λαού. Ο Γιώργος Χαρατζαφέρης είναι η λύση. Ήταν η λύση, το έλεγε ο ίδιος για τον εαυτό του. Παλιά μάλιστα είχε προβλέψει ότι θα γινόταν και πρωθυπουργός. Αλλά ο ελληνικός λαός για άλλη μια φορά έκανε λάθος, τεράστιο. Παρ' όλα αυτά, η φήμη του Καρατζαφέρη έχει ξεπεράσει τα σύνορα. Και μου έλεγε υπουργός της κυβέρνησης, τώρα σημερινός υπουργός της κυβέρνησης, και πάει διακοπές στην Κεϊλάνη, το νησί που είναι κάτω από τις Ινδίες. Έχει πάρει έναν ντόπιο βαρκάρι να τον κάνει μια βόλτα. Του λέει από πού είσαι? Λέει αυτός από την Ελλάδα. Και του λέει αυτός Καρατζαφέρης. Καρατζαφέρης. Και μου το έλεγε διοίκηση σημερινού υπουργού. Δεν μας λέει και τον υπουργό. Και ο υπουργός είχε πάει στην Κεϊλάνη για διακοπές. Έχει μια αξία τώρα που βγαίνουν και τα πόθεν έσχες να ξέρουμε. Πρώτον. Δεύτερον, γύρευε τι έρμος θα είναι αυτός εκεί που είναι Κεϊλανέζος και με το που ακούει η Ελλάδα του έρχεται στο νου ο Καρατζαφέρης. Τι θα είχε ακούσει όσο ήταν εδώ από τον Καρατζαφέρη όταν τότε ήταν στα πολύ ακροδεξιά του και όχι στα δημοκρατικά που ήρθε στην πορεία και με αποτέλεσμα να χάσει και τον Άδωνη και τον Βορίδη, γιατί πολύ δημοκρατικό είχε γίνει το κόμμα. Δεν άντεξαν οι άνθρωποι, ήθελαν κάτι πιο ακροδεξιό και πήγαν στη Νέα Δημοκρατία με πολύ μεγάλη επιτυχία. Και για τους ίδιους και για τη Νέα Δημοκρατία κυρίως. Εκεί στη Νέα Δημοκρατία, πρόεδρος αυτή την εποχή, είναι ο Αντώνης Σαμαράς. Είναι και πρωθυπουργός. Ο Σαμαράς έθεσε από την αρχή τις ενστάσεις του για το μνημόνιο και επιβεβαιώθηκε. Μίλησε για τη ρήτρα της ανάπτυξης η οποία δεν υπήρχε. Μίλησε για το φαύλο κύκλο των ελλημάτων και επιβεβαιώθηκε. Πήρε λοιπόν το πηδάλιο του πλοίου μέσα σε μια τρικυμιώδη θάλασσα, έχοντας ήδη διατρέξει η Ελλάδα έναν βασανιστικό δρόμο από την εποχή Παπανδρέου και μη έχοντας πετύχει τους στόχους, έχοντας πετύχει ελάχιστους στόχους, και ο Σαμαράς μέσα σε 1,5 χρόνο έχει πετύχει πράγματα που δεν είχαν γίνει στην Ελλάδα τα τελευταία 30 και 40 χρόνια. Αυτό το τελευταίο ισχύει όντως σε όλους τους δείκτες. Άμα τους δείτε, έχετε κουράγιο και κέφι να δείτε τους δείκτες, αλλά και το σπουδαιότερο δείκτη που είναι ο δείκτης ζωής του καθενός. Όντως συμβαίνουν πράγματα που δεν έχει τολμήσει κανείς να τα κάνει τα τελευταία 30, 40, 50, 60 χρόνια. Θα φτάσουμε πολύ πίσω για να κάνουμε τις κανονικές και πρέπουσες συγκρίσεις. Έγινε ο ΟΠΗ. Καλώς έγινε. Πολύ καλώς έγινε. Πολύ καλώς έγινε. Και ήταν και εξαιρετικά επιτυχημένη μεταρρύθμιση. Ποιο πράγμα αποδεικνύει όταν επιτυχημένη μεταρρύθμιση του ΕΟΠΗ? Η τωρινή απεργία των γιατρών του ΕΟΠΗ. Κύριε Πρεντέρη, είναι στην 23η-24η μέρα απεργίας. Βλέπετε εσείς καμία τρομακτική κοινωνική έκρηξη από την απεργία των γιατρών του ΕΟΠΗ? Εσείς στο δελτίο ειδήσεων του Μέγκα ξέρετε σε ποιο σημείο παίζετε το δελτίο, στο δελτίο στην απεργία του ΕΟΠΗ? Αν την παίξετε, αν κάνω καμιά δήλωση επειδή είμαι φλίαρος, 8η, 9η είδηση. Αυτό είναι κριτήριο όντως. Εφόσον το Μέγκα την παίζει 8η, 9η είδηση, πάει να πει ότι δεν γίνεται κάτι σοβαρό. Όντως είναι ατράνταχτο επιχείρημα, γιατί αν ήταν κάτι σοβαρό θα το έπαιζε το Μέγκα πρώτη είδηση. Αν δεν το παίζει, δεν είναι. Πολύ ωραία λογική. Έτσι θέλαμε με απλά πράγματα να κλείσουμε σήμερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Ακολουθεί Λαός όπως κάθε μέρα και αμέσως μετά Γιάννης Παπαδόπουλος και Μαγκαζίνο. Γεια σας. Να σου πω, Αποστολή, υπουργός πολιτισμού ποιος είναι, ρε? Θα κρατηθείς, κρατήσου. Κρατιέμαι. Μη σου έρθει απότομο, πάτησε κανένα εγκεφαλικό, πέσεις κάτω, από εγκεφαλικό, από τα γέλια, δεν ξέρω. Τι να μου έρθει. Με τόσα που γίνονται, τι να μου έρθει. Λοιπόν, ποιος είναι? Ο Πάνος, ο γυαλιστερός. Πες του αυτήν λοιπόν με τη βελατούρα ότι μέσα στο Λούβρο που το 66. Το Λούβρο, θα του μιλήσει του Παναγιωτόπουλου για το Λούβρο.
Άκου. Εσύ θα εννοείς το μουσείο και αυτός θα ψάχνει τον ουρανό. Πες του λοιπόν, αυτήν με τη γυαλιτούρα, ότι το 66% των εσόδων έρχονται από την νίκη της Αμοθράκης και την αγορά της Μήλου και δεν έχουν κατάλογο στα ελληνικά, φίλε. Αυτός είναι ο Υπουργός Πολιτισμού σε μια χώρα η οποία δίδαξε ιστορία σε όλους, αλλά αυτά τα περνάνε στα ψηλά γράμματα. Τα χοντρά γράμματα είναι η ανάπτυξη και το πρωτογενές πλεόνασμα. Αποστόλη, ξέρεις τι έχει αρχίσει να με φοβίζει? Τι? Έχει αρχίσει να με φοβίζει το ότι αν είναι κάποιος δεξιός, του έχουν εναλλακτική λύση μόνο τη Χρυσή Αυγή, και αν είναι κάποιος κεντρώος ή αν θέλεις λίγο σοσιαλιστής, του έχουν εναλλακτική λύση μόνο το ΣΥΡΙΖΑ. Με φοβίζει αυτό. Γιατί? Γιατί δεν μου αρέσει. Μόνο αυτή είναι η εναλλακτική λύση. Δηλαδή ένας δεξιός να πάει να γίνει χρυσαυγίτης, καλά εντάξει θα μου πεις το και το DNA του, και ένας κεντρώος ή λίγο σοσιαλιστής, εναλλακτική μοναδική λύση ο ΣΥΡΙΖΑ. Μου βρωμάει. Αποστολάκο. Έλα. Γεια σου, αγόρι μου. Είμαι ακροατής σου 100 χρόνια από την πρώτη μέρα. Μπράβο. Θέλω να ακούσω το Λοβέρτο που λέει παίρνω σύνταξη και δεν πεθαίνουν, γιατί είμαι συνταξιούχος. Άνθρωποι δεν πεθαίνουν κιόλας. Ζουνε πολλά χρόνια μετά τη συνταξιοδότησή τους. Και θες να πεθάνεις, τι θες? Ναι, όχι. Ή έτσι για σπάσιμο, να του τη σπάσει του Λοβέρτου. Δεν πεθαίνω κερατά. Να σου πω, επειδή ρε είδα Σαββατοκύριακο που έδειχνε Μέγκα και κάτι τα κολοκάναλα, ξεσηκωμούς εκεί, Ισπανία, Ιταλία, μήπως ξεκινήσει τίποτα εδώ Σαββατοκύριακο, λες? Όχι. Όχι. Α, εντάξει. Δεν πάει να γίνει ό,τι θέλει το σύστριγκλο σε όλο τον κόσμο. Εδώ να ξεκινήσει κάτι δεν παίζει. Οπότε να φύγω, λες, για τρίμερο, έτσι. Α, ήθελες να σε δω και ξεσηκωμό? Ναι, ρε φίλε. Φύγε, παιδί μου, και κοιμήσου ήσυχος. Εντάξει, έγινε το λάκκο μου. Έλα, γεια. Φιλιά, γεια. Γεια σου κύριε Αποστόλη. Γεια. Σε αυτούς έρχονται και μου λέει η γυναίκα μου εδώ, μας καλύπτει σπήρων με αυτά που λες. Αλλά κοίταξε να δεις αυτοί οι άνθρωποι. Λέει, όταν παραδίδεις τη χώρα σου στους ξένους, δεν λες ότι κάναμε λάθη. Λάθη γίνονται μόνο στην ορθογραφία. Έχουν σκοτώσει 5-6 άτομα. Σε αυτούς τους ανθρώπους μόνο η ποινή της εσχάτης προδοσίας. Δεν μπορεί ο κόσμος να πεθαίνει από το κρύο, να τρώει από τα σκουπίδια και να θέλουν να πετάξουν στον Κιάδα, αλλά πόσες χιλιάδες είναι ακόμα τη στιγμή που ανεπίσημα είναι 2 εκατομμύρια και οι άνεργοι στην Ελλάδα. Τι είναι αυτοί οι άνθρωποι? Καταλαβαίνουν καλά. Αυτοί πρέπει να τιμωρηθούν παραδειγματικά. Αυτοί πρέπει να έχουν σκληρή τιμωρία από τους Έλληνες. Έλα ρε. Έλα. Ξέρεις τι λεφτά βγαίνουν από τα σκατά και από τα λίμματα? Πουλάνε μία σκόνη, παράγεις ενέργεια και κάτι τέτοια. Όχι, δεν ξέρω. Εγώ ξέρω πόσοι πολιτικοί βγαίνουν από αυτά. Μπράβο, γι' αυτό είπε ο άλλος κάνω το σκατό μου παξιμάδι. Λοιπόν, πηγαίνω στην Ψιτάλια, βλέπω απ' έξω μια ταμπελάρα ΕΙΔΑΠ. Μπαίνουμε μέσα με κάποιον εκεί που δούλευε τέλος πάντων. Ποιανού είναι εκεί κάτω η Ψιτάλια? Ποιανού? Ποιος φαντάζεται ότι και από τα λεφτά παίρνουν και από τα σκατά παίρνουν λεφτά? Ωραία, θα κάνουμε quiz. Έχει σχέση με κάποιο κανάλι? Έχει ένα μεγάλο κανάλι. Έχει σχέση με τίποτα εξορίξεις χρυσού? Μπράβο. Είμαι κοντά, πες μου, κρύο ζέστη. Έχει σχέση με τίποτα διόδια? Βοήθησε με, δεν το βρίσκω, θα σκάσω. Μπράβο, διόδια 280. Θα σκάσω, πες μου ποιο είναι. Μπράβο, έχει κάνει και μια δουλίτσα στην Κερατέα, αλλά του τη χαλάσανε κάτι παλιόπαιδα. Ναι. Πήγε να κάνει μια και Ψιτάλια. Το θέμα είναι γιατί απ' έξω υπάρχει ταμπέλα ΕΙΔΑΠ. Έστησε το μαγαζί ΕΙΔΑΠ και το πήρε ο εν λόγω κυρίως. Τώρα να σου πω ότι το έχω βρει, ακόμα δεν το έχω βρει. Αγάπη μου, οι διεθνείς αγορές θα έλεγα ότι ήδη δείχνουν την εμπιστοσύνη τους. Τα δεκαετή ελληνικά ομόλογα βελτιώνονται συνεχώς. Έχουμε επιστρέψει στα προ-κρίσεως επίπεδα. Θυμάσαι, αγάπη μου, πριν 15 μήνες, τον Αύγουστο του 12, όταν βρισκόμασταν εδώ πέρα, στην ίδια αυτή αίθουσα, το δεκαετές ομόλογο της Ελλάδας είχε απόδοση 25%. Και τώρα η απόδοση αυτή έχει φτάσει το 8% και πέφτει συνεχώς. Αποδεικνύουμε, αγάπη μου, ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε και θέλουμε να πετύχουμε το ταχύτερο δυνατόν.